ξέρω. Ήταν να πέσει από τότε που σε έκανε έτσι. Θα την έχω όλο φίλη. Ναι, ούτε εγώ βέβαια. Δεν την είχα ποτέ φίλη καταρχήν. Γιατί είναι πάρα πολύ κακιά και ψωνάρα. Νομίζω ότι όλα είναι δικά της. Ακόμη και τα γενέθλια νομίζω ότι είναι δικά της. Τι χάζει. Ναι, πράγματι πάρα πολύ χαζή είναι. Τέλος πάντων, εμείς να μην μιλάμε για αυτήν. Γιατί αν μιλάμε με αυτήν θα ξεράσω. Και εγώ. Τέλος πάντων. Παιδιά! Σε ένα λεπτό αρχίζει το μάθημα. Εντάξει, πρέπει να μετρήσουμε ένα λεπτό, οπότε... Αχ, Θεέ μου. Καλά, εντάξει, να μην μετρήσουμε. Μετράς, το ξέρω. Τέλος πάντων. Κοιτάξτε τα βυζασταρούδια. Ξέρεις κάτι, τώρα κάνεις σαν εκείνη την ψωνάρα. Είμαι μόνο και όλη μορφότερη και δεν θέλω κανένας άλλος να είναι σαν και εμένα, γιατί μόνο για θα είμαι μορφότερη του κόσμου. Όχι με εσάς, μη με ακουμπάτε, θα γεμίσετε τα μικρόβια. Εμένα. Φεύγω. Ναι, είναι πάρα πολύ χαζή. Και δεν θέλω να κάνω σαν αυτή. Λοιπόν, γεια σας. Πέρασε ένα λεπτό, αρχίζει το μάθημα. Πάμε. Δεν αρχίζει το μάθημα. Οι μαλανόχοι. Με καλούν για να μου πούν πως όμορφη είμαι.